Το αθλητικό μας δελτίο για μια έκτακτη είδηση από την οικονομική κρίση που πλήττει όλη την Ιφίλιο. Έλληνες, αισθάνομαι την ανάγκη στα σκησίμου σε αυτά στιγμάς που διέρχεται η ελληνική και παγκόσμια οικονομία να απευθύνω μήνυμα σε κάθε πολίτη αυτής της χώρας. Όπως γνωρίζετε, τα χρηματιστήρια καταραίουν το ένα μετά το άλλο. Γίνονται κουριαχτός. Η νομισματική κρίση έχει εξαπλωθεί με ταχύτητα επιδημίας. Οι τράπεζες κατακριμνίζονται και κρίνουν μία μετά την άλλη. Οι καταθέσεις κινδυνεύουν, δεν έχουν εξαιλωθεί ήδη. Δεν έχει μείνει κολυμπηθρόξινο. Ήδη στο εξωτερικό οι άνθρωποι δεν αντέχουν την οικονομική καταστροφή και πηδάνε από τα παράθυρα. Καλύτερα να ρεώνομαι και λίγο, γιατί ο πληθυσμός της γης είχε αυξηθεί πάρα πολύ τα τελευταία χρόνια, με αποτέλεσμα να παρατηρείται το φαινόμενο του θερμοκηπίου και το φαινόμενο του χρηματιστηρίου. Ιδιαίτερα στην Ελλάδα η οικονομική ευμάρεια είχε φτάσει στο απροχώρητο. Οι συνταξιούχοι υπερεύαιναν κατά πολύ τους εργαζόμενους, όπως έχω τονίσει επανειλημμένως. Ο δε μέσος όρος ηλικίας τους είχε αυξηθεί λόγω της καλοπέρασής τους άνω των 85 ετών. Οι δε γενναιόδωρες αυξήσεις που παρέχονται από την εκάστοτε κυβέρνηση είχαν δημιουργήσει το παράδοξο και νοσερό φαινόμενο οι πολίτες αυτής της χώρας να αποταμιεύουν ακόμη και στις τράπεζες. Λυπούμε που το αναφέρω, αλλά αν δεν υπήρχαν καταθέσεις δεν θα ζούσαμε αυτά στα τραγικά στιγμάς. Για μία ακόμη φορά θα είμαι σκληρός και δεν θα χαϊδέψω τα αυτιά των Ελλήνων. Την επουλήσατε! Λύσεις όπως το να βάλετε τα χρήματα κάτω από το μαξιλάρι και το στρώμα αποτελούν ημίμετρα. Η κυβέρνηση βέβαια έχει εγγυηθεί τις καταθέσεις και θα τηρήσει την υπόσχεσή της, όπως έκαμε άλλωστε και με όλες τις προηγούμενες. Ποια είναι όμως οι λύσεις που προτείνεται από μένα? Θα την πω με απλά και κατανοητά λόγια. Οι χρυσές λίρες, κυρίες και κύριοι, είναι το μόνο ασφαλές καταφύγιο σε αυτό το στρόβιλο που έχει πάρει την Ιφίλιο και την έχει σηκώσει. Είναι λύση που εγώ είχα διαβλέψει. Η δεύτερη μετά από αυτό ενέργεια είναι ότι σκάβομαι με αυτό εδώ το φτιάρι για να χώσω με τις λίρες όσο πιο βαθιά γίνεται. Αλλά μια που την πατήσατε, την επουλήσατε, η πολιτικώς ορθή λύση είναι να προβείτε στην αγορά 10 χρηματοκιβωτίων, ώστε οι επίδοξοι διαρρήκτες να μην γνωρίζουν σε ποιο έχετε τοποθετήσει τα χρήματα. Μια άλλη επίσης λύση είναι επιτέλους κάτι να αλλάξει στην κεντρική πολιτική σκηνή και στην πολιτική κονίστρα. Πρέπει επιτέλους η Ντόρα να πάρει τη θέση αυτού του συγγνώμη, του Πρωθυπουργάκου. Ελληνική λαέ, ελπίζω πως εις έκτακτος αυτή η εμφάνισή μου ετώνασε το ηθικό σας και το φρόνημά σας. Τώρα γνωρίζετε την αλήθεια. Συνιστώ ψυχραιμία. Η ψυχραιμία είναι ο καλύτερος σύμβουλος. Σαν λεπίρα που με έχει διδάξει πως σε μερικές περιπτώσεις δεν είναι κακός και ο πανικός. Και παγανιά μες στη δική μου γειτονιά κι από τον πολύ συλλογισμό έχασε τον λογαριασμό κι από τον πολύ συλλογισμό έχασε τον λογαριασμό. Μην τρομάζετε. Δεν είμαι ο Χάρος. Ο Μητσοτάκης είμαι. Τι, τρομάξετε περισσότερο? Εγώ να δείτε πόσο έχω τρομάξει με αυτή την κολοχρονιά που μπήκε φέτος. Όλα μου πάνε στραβά και ανάποδα. Μα ποιος καντέμις μου έκαμε ποδαρικό? Ποια μαύρη γάτα? Ποιος μούσχαρος? Ποιος κατσικοπόδαρος? Ποιος κατόψυχος με έβαλε στο μάτι? Μετά λένε εμένα για καντέμι. Εγώ Γκαντέπης ή ο Γκαντέμιο που περνάω κάτω από τη σκάλα και πέφτει όλη η πολυκατοικία? Πέφτει η πολυκατοικία αλλά η σκάλα μένει σταθερή. Εμένα ποιος με έχει γουσουζέψει φέτος δεν ξέρω. Πρώτη φορά συμβαίνει αυτό στην πολύχρονη καριέρα μου ως Γκαντέμι. Δεν υπάρχει καμία αμφιβολία περί αυτού. Όπως καταλαβαίνετε, μετά την πρωτοχρονιά η ζωή μου είναι γεμάτη ατυχείς συγκυρίες. Στον τάφο να πάει αυτός που με καντέμιασε. Το μεγάλο χτύπημα όμως ήρθε ανήμερα το φώτο. Την προηγούμενη μέρα είδα ένα άσχημο όνειρο. Είδα το Μητσοτάκη να έρχεται στον ύπνο μου ντυμένος χάρος, με μαύρο δρεπάνι και μπέρτα. Πετάχτηκα κάθιδος και σκέφτηκα πως κάτι κακό θα μου συμβεί. Φτου σκόρδα! Τι να σου κάνουν όμως τα σκόρδα και τα καρπίδια?
Αν δεις το Μητσοτάκη στον ύπνο σου. Το επόμενο πρωί, 12 η ώρα, βάζω τηλεόραση να δω καφέ με την Ελένη και βλέπω τον Αντώνα να ανακοινώνει τη νέα σύνθεση της κυβερνήσεως. Το πρώτο χτύπημα ήταν όταν άκουσα το όνομα του Αντώνη Σαμπαρά, που κακό χρόνο να έχει, κακό ψόφο να έχει, να τον πάνε 4, καλή ψυχή. Εγώ βέβαια δεν έχω κανένα πρόβλημα με αυτόν τον προδότη, τον Αντώνη τον Σαμπαρά. Περασμένα, ξεχασμένα. Την άλλη φορά πήδηξε ο Γενικός Γραμματέας του Υπουργείου Πολιτισμού, τώρα εύχομαι να πηδήξει ο ίδιος ο Υπουργός. Και να έχει εύχομαι καλύτερη τύχη από τον κύριο Ζαχόπουλο, ο κύριος Σαμπαράς, γιατί να το κρύψουμε άλλωστε. Να μην ζήσει και ταλαιπωρείται σαν κατεμπαίνω στο νοσοκομείο. Εγώ δεν του τηλεφώνησα βέβαια του φίλου μου του Αντώνη του Εφιάλτη για να του δώσω συγχαρητήρια, αλλά θα πάω να εγκαινιάσω μαζί του το νέο μουσείο της Ακρόπολης που εύχομαι να γίνει κομμάτια. Να πέσουν πάνω στο μουσείο η Ακρόπολη, ο Παρθενώνας, τα Αναφιώτικα, ο λόφος του Φιλοπάπου και η στήλη του Ολυμπίου Διός. Και να είναι μέσα στο μουσείο ο φίλος μου ο Σαμπαράς, ο Αποστάτης, πλακωμένος από τόνους, σιδερομετά και τις Καριάτιδες. Αυτό θα βοηθούσε την τουριστική ανάπτυξη του τόπου, γιατί για φανταστείτε την Ακρόπολη πάνω στο μουσείο της Ακρόπολης και το φίλο μου τον Αντώνη τον Σαμπαρά, τον Ρουφιάνο, να σκούζει και να ζητάει βοήθεια από τα έγκατα της γης. Θα ήταν η πρώτη τουριστική ατραξιόν του πλανήτη. Μείγμα ήρθε όταν μάθαμε ότι δεν συμπεριλήφθη στο νέο κυβερνητικό σχήμα ο Κυριάκος. Μια ακούγαμε ονόματα, ακούσαμε τους βασικούς, τους αναπληρωματικούς, τη Μις Γιάκ, μέχρι και τον Κιουλέκα ακούσαμε και ο Κυριάκος μου ούτε εξωφυλαρούχας. Μέχρι και τον Ήρη πάω λίγο να βάλουν στην κυβέρνηση και ο Κούλης μου πήρε το τρίτο το μακρύτερο. Είναι ο μόνος βουλευτής Νέας Δημοκρατίας που δεν έχει μπει ακόμα στην κυβέρνηση. Και να σκεφτεί κανείς πως έχει πατέρα πρωθυπουργό, αδερφή υπουργό και μελλοντική πρωθυπουργό. Ο ορισμός της αναξιοκρατίας από το σκατόψυχο, τον Μπουχέσσα, τον Καραμαλή. 40 να είναι οι ώρες του στην πρωθυπουργία. Να βουλιάξει το Μέγαρο Μαξίμου, το σπίτι του, η ταβέρνα του καπετάν Αντώνη στην Αθήνα, το βίντεο κλαμπ της γειτονιάς του. Κάπου εκεί πέρα μέσα δεν θα είναι. Που να τον πάνε 4. Τι 4? Με το βάρος που έχει, 8 θα τον πάνε και θα πάθουν και κύλοι. Καλή χρονιά, Λινικέρα, Και θα πω 2 λόγια μόνο απευθυνόμενο σε σένα. Απορώ πως ζείτε και απορώ γιατί ζεις. Σε όλα τα άλλα κράτη έχουν ψοφολογήσει εκατομμύρια κόσμος, τουμπανιασμένοι στους δρόμους, χολεργιασμένοι από την οικονομική κρίση. Οι πιο τυχεροί κοιμούνται κάτω από τις γέφυρες. Παντού συσίτια με φασολάδα και βατραχοπόδαρα. Και εσείς στον Ντεζί και στην Αράχοβα. Σας εύχομαι μέσα από την καρδιά μου τη νέα χρονιά να ψοφολογήσετε. Ρίξτε το έξω. Να πεθάνει ο χάρος που λέει ο Κοζάκης. Να πεθάνει ο χάρος. Να πεθάνει ο χάρος. Να πεθάνει ο χάρος.